Χαιρετισμοί της Παναγίας 2024. Πότε ξεκινάνε και τι καλό μπορούμε να κερδίσουμε από τους χαιρετισμούς? Οι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι ένα από τα πιο σημαντικά τροπάρια της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Είναι ένας ύμνος προς την Παναγία, με τον οποίο οι πιστοί εκφράζουν την αγάπη, την ευγνωμοσύνη και την αφοσίωσή τους σε αυτήν. Οι χαιρετισμοί ψάλθηκαν πρώτη φορά το 626 μετά Χριστόν από τους κατοίκους Κωνσταντινούπολης με επικεφαλής τον Πατριάρχη Σέργιο, στο ναό της Παναγίας των Βλαχερνών, όταν οι Άβαροι είχαν πολιορκήσει την Κωνσταντινούπολη, ενώ ο αυτοκράτορος Ηράκλειος με όλο το στρατό του πολεμούσε στην Περσία. Η πόλη κινδύνευε να πέσει στα χέρια των εχθρών, αλλά τελικά σώθηκε με τη θαραλέα αντιπίθεση του λαού κατά των πολιορκητών, που έγινε ύστερα από τη λιτανία της εικόνας της Παναγίας γύρω από τα τείχη. Από τότε καθιερώθηκε ο ακάθιστος ύμνος στην εκκλησία μας και ψαλνόταν πάντα σε παρόμοια περιστατικά, έπειτα δηλαδή από νικηφόρα αντίσταση του στρατού και του λαού στις επιθέσεις των επιδρομέων. Οι πρώτοι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι την Παρασκευή 22 Μαρτίου του 2024. Οι χαιρετισμοί είναι ένα πολύ δημοφιλές τροπάριο στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Αναγιγνώσκονται καθημερινά από τους πιστούς, κυρίως πριν από την προσευχή του Εσπερινού. Οι δεύτεροι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι την Παρασκευή 29 Μαρτίου του 2024. Στην Ελλάδα οι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι γνωστοί και ως χαιρετισμοί της Υπεραγίας Θεοτόκου. Εκτός από τη θρησκευτική του σημασία, οι χαιρετισμοί της Παναγίας έχουν και μια πλούσια λογοτεχνική και μουσική παράδοση. Έχουν μελοποιηθεί από πολλούς Έλληνες συνθέτες και έχουν υμνηθεί από πολλούς Έλληνες ποιητές. Οι τρίτοι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι την Παρασκευή 5 Απριλίου του 2024. Οι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι ένας ύμνος προς την Παναγία που εκφράζει την αγάπη, την ευγνωμοσύνη και την αφοσίωση των πιστών σε αυτήν. Είναι ένας πολύ όμορφος και συγκινητικός ύμνος που μπορεί να διαβαστεί και να κατανοηθεί από όλους, ανεξάρτητα από το θρησκευτικό τους υπόβαθρο. Οι τέταρτοι χαιρετισμοί της Παναγίας είναι την Παρασκευή 12 Απριλίου του 2024. Σήμερα θα σας διηγηθούμε ένα μεγάλο θαύμα, το χαιρετισμό της Παναγίας μας. Η Αγία Σοφία της Κλεισούρας, η ασκήτρια της Καστοριάς, είχε σε πολύ μεγάλη ευλάβεια την Υπεραγία Θεοτόκο. Παρόλο που ήταν αγράμματη, ήταν πλούσια στην παιδεία του Κυρίου και γνώριζε από καρδίας πολλές προσευχές, εκ των οποίων ιδιαίτερα αγαπούσε τους χαιρετισμούς της Παναγίας. Όσοι τη γνώρισαν αναφέρουν ότι συχνά την άκουγαν να σιγοψιθυρίζει κάτι, και όσοι με παρησία ή και με άδολη αφέλεια τη ρωτούσαν τι λέει, η γερόντισσα με χαρά τους απαντούσε: «Τους χαιρετισμούς, παιδιά, τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας». Ένα από τα διακονήματά της ήταν και το να ανάβει τα καντήλια στα εξοκλήσια πέριξ της Ιεράς Μονής όπου εγκαταβίωνε. Μία ημέρα λοιπόν ξεκίνησε με μια ευλαβή πνευματική της θυγατέρα και ανέβηκαν 300 μέτρα σε μια απότομη πλαγιά πάνω από τη Μονή, προκειμένου να ανάψουν τα καντήλια στο ιερό παρεκκλήσιο της Αγίας Τριάδος. Αφού λοιπόν ανάψαν τα καντήλια, σκούπισαν το εξοκλήσι και θυμιάτισαν. Πήραν βιαστικά το δρόμο της επιστροφής. Μιας και τα απειλητικά μαύρα σύννεφα στον ορίζοντα προμήνυαν σφοδρή καταιγίδα. Με το που βγήκαν από το παρεκκλήσιο, η Αγία Σοφία της Κλεισούρας ξεκίνησε να απαγγέλει, όπως ήταν εξάλλου η συνήθειά της, τους χαιρετισμούς της Θεοτόκου. Η καταιγίδα δεν άρχισε να ξεσπάσει, και ήταν όντως σφοδρή. Νεροποντή με χοντρό χαλάζι. Κι όμως, οι χαιρετισμοί της Παναγίας μας έκαναν πάλι το θαύμα τους. Η καταρρακτώδης βροχή και το χαλάζι δεν άγγιξαν την Αγία Σοφία της Κλεισούρας, ούτε την κοπέλα που τη συνόδευε. Ούτε μία σταγόνα δεν έπεσε πάνω τους, και ενώ γύρω τους εμένεται η καταιγίδα, η Αγία Σοφία και η κοπέλα επέστρεψαν στεγνές στο μοναστήρι, απαγγέλλοντας τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Η Αγία Σοφία της Κλεισούρας, η γερόντισσα Σοφία Χωτοκουρίδου, γεννήθηκε το 1883 στο χωριό Σαρή Ποπά της επαρχίας Σαρδάσης του νομού Τραπεζούντας. Το 1907 παντρεύτηκε τον Ιορδάνη Χωτοκουρίδη και το 1910 απέκτησαν ένα τέκνο. Το 1912 το παιδί πέθανε και 2 χρόνια αργότερα οι Τούρκοι πήραν τον άντρα της στα τάγματα εργασίας, όπου και μάλλον απεβίωσε. Έτσι η νεαρή χήρα Σοφία το 1916 κατέφυγε στα βουνά, όπου ζούσε ασκητικά με μεγάλη νηστεία. Στην Ελλάδα τόπος ασκήσεώς της υπήρξε η Ιερά Μονή της Κλεισούρας. Το όνομά της γνωστότατε σε όλη την περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας. Η γερόντισσα Σοφία Χωτοκουρίδου ασκήτευε στη Μονή του Γενεθλίου της Θεοτόκου τα χρόνια που δεν υπήρχε μοναστική αδελφότητα και οργανωμένη κοινοβιακή ζωή. Την ευλογία της Υπεραγίας Θεοτόκου να έχουμε και την ευχή της Αγίας Σοφίας της Κλεισούρας.